Δεν είναι πάντα η απώλεια στο τέλος, αλλά και μια ευκαιρία για κάτι διαφορετικό. Ναι, αλλά δεν σκέφτεσαι ότι εκείνη τη στιγμή τη δεδομένη τα πράγματα δεν είναι τόσο ψύχρεμα, ότι υπάρχουν απίστευτες εικόνες. Όχι, θέλω τώρα να το δεις. Δεν θέλω χρόνο να το ξεχάσω. Κάποια πράγματα πρέπει να γίνονται εδώ και τώρα. Να αγαπάς, θα μπορούσες να τα πείσεις πάλι. Αυτή τη στιγμή νιώθω ότι πρέπει να δούμε τι σημαίνει η αγάπη για μας. Είναι ένα ταξίδι που ίσως χρειάζεται χρόνο και κατανόηση. Τι είναι, δεν απόφυγες ότι θα ήταν αγάπη για μας. Ίσως να ήταν κάτι όμορφο, γεμάτο αναζήτηση, με στιγμές που θα μας δίδασκαν πολλά. Δεν χρειάζεται να βιαζόμαστε. Ωραία. Με στιγμές. Εδώ είμαι. Το ξέρω. Ναι, είμαι εδώ. Το ξέρω. Σε ακούω. Ίσως εκείνη τη στιγμή δεν είχε τις λέξεις ή τη δύναμη να το εκφράσει. Συμβαίνει όταν οι συναισθηματικές καταστάσεις είναι περίπλοκες. Δεν είναι πάντα εύκολο να εκφραστούμε αμέσως. Εδώ είμαι. Ό,τι χρειαστείς. Ναι, ξέρω. Θέλεις να βοηθήσεις έτσι, τι σημαίνει, πώς μπορείς να βοηθήσεις. Μπορώ να σε βοηθήσω ακούοντας, δίνοντας σου χώρο να εκφραστείς, να μοιραστείς ό,τι νιώθεις. Κάποιες φορές η στήριξη έρχεται απλά με την παρουσία και την κατανόηση. Δεν είσαι μόνος. Τι θα μπορούσα να κρύβω, Ίσως αυτό που έκρυβες να είναι συναισθήματα που δεν έχεις ακόμα αναγνωρίσει. Ή πράγματα. Ναι, πες μου τι σκέφτεσαι. Όχι, πες μου για αυτά τα συναισθήματα που δεν έχω αναγνωρίσει. Τι θα μπορούσε να μπορούσα να αναγνωρίσω. Για πες μου. Ίσως φόβους, ανασφάλειες ή ακόμα και επιθυμίες που δεν έχεις εκφράσει. Μερικές φορές κρύβουμε πράγματα από τον εαυτό μας για να προστατευτούμε.